Λοιπόν. Έλα. Το λοιπόν. Είπες λοιπόν. Φαντάζομαι θες να συνεχίσεις κιόλας. Λέω εγώ το λοιπόν, συνεχίζεις εσύ. Ναι. Είμαστε 25 λεπτά πριν τις 9. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα το οποίο έτσι μας έχει απασχολήσει αρκετές φορές σε αυτή την εκπομπή. Λοιπόν, με το νέο έτος περιμέναμε ή μας είχαν πει ότι θα πρέπει να περιμένουμε και ανακοινώσεις γύρω από την ρύθμιση, από τον νόμο σχετικά με την απαγόρευση του καπνίσματος. Ουσιαστικά και κατά τα ψέματα, ο νόμος του κ. Αβραμόπουλου που ξεκίνησε να ισχύει από την 1η Ιουλίου του τρέχοντος έτους δεν λειτουργήσε και δεν εφαρμόστηκε. Ποτέ. Παρά το γεγονός πως είχε ξεκινήσει με πολλές ελπίδες και προσδοκίες. Και παρά το γεγονός ότι πάρα πολλοί καταστηματάρχες επένδυσαν τα χρήματά τους στο να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις που ο νόμος εκείνος επέβαλε. Η πράξη δείχνει βέβαια πως ελάχιστα είναι τα θετικά βήματα που έχουν γίνει. Είτε μιλάμε για το κάπνισμα σε διάφορα μπαρ και εστιατόρια και κέντρα, είτε μιλάμε για το κάπνισμα στους εργασιακούς χώρους. Η νέα Υπουργός Υγείας, η κυρία Ξενογιαννακοπούλου, είχε πει πως θα επανεξεταστεί το θέμα και δεν αποκλείεται να πάμε και σε έναν συνολικό αποκλεισμό από το νέο έτος. Πάντως, όταν λέει η παραπολιτική, το θέμα έχει τεθεί σε συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου από την κυρία Ξενογιαννακοπούλου, ενημερώνοντας πως θα πρέπει να λάβουμε μια νέα νομοθετική ρύθμιση για το θέμα του καπνίσματος. Ο κύριος Πάγκαλος, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, είπε: μα τι μας λες τώρα, εδώ βάζουμε τόσους φόρους, τέτοια οικονομική κρίση, τόσα οικονομικά προβλήματα έχει ο κόσμος, δεν θα του κόψουμε και το κάπνισμα. Τι γίνεται τώρα, ισχύει, δεν ισχύει, θα ισχύσει κάτι άλλο? Θα τα συζητήσουμε τώρα με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους. Είναι ο κύριος Γιάννης Παπαδόπουλος, είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και πρόεδρος της μη κυβερνητικής οργάνωσης No Smoke. Κύριε Παπαδόπουλε, καλώς ήρθατε και καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας, χρόνια σας πολλά. Και μαζί μας και ο κύριος Θόδωρος Κουτρούκης, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής οικονομικών πόρων, εργασιακούς. Βοηθήστε μας λίγο τώρα, γιατί. Οικονομικά των ανθρωπίνων πόρων. Οικονομικά των ανθρωπίνων πόρων στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Και έχει κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση αναφορικά με το κάπνισμα στους εργασιακούς χώρους. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε και χρόνια πολλά. Γεια σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, να πάμε στην κουβέντα μας και να αρχίσουμε με τον κύριο Παπαδόπουλο. Η μη κυβερνητική οργάνωση No Smoke προχώρησε σε κάποιες κινήσεις οι οποίες εντυπωσίασαν τις προηγούμενες ημέρες και προκάλεσαν και αντιδράσεις και άνοιξαν και μια διαμάχη, αν θέλετε, και αφορά στις διαμαρτυρίες, στην ένομη διαμαρτυρία που κάνετε, έτσι, με νομικό τρόπο διαμαρτυρία, απέναντι σε καλλιτέχνες και σε επιχείρηση η οποία διαφήμιζε το πρόγραμμά της με μία αφίσα στην οποία οι καλλιτέχνες εμφανίζονταν με πουρα στα χέρια τους. Λοιπόν, για πείτε μας αυτή την ιστορία. Αυτό? Λοιπόν, καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Απαγορεύεται να φωτογραφιζόμαστε. Δεν έχουμε τίποτα. Με τσιγάρο ή με πουρο, έτσι δεν είναι? Κύριε Πλάκα, θα παρακαλούσα λίγο να εκφραστώ. Θα εκφραστείτε ελεύθερα και θα έχετε όλο τον χρόνο, γι' αυτό σας καλέσαμε. Δεν έχουμε τίποτα εναντίον των καλλιτεχνών, δεν έχουμε τίποτα εναντίον των καταστηματάρχων. Το αντίθετο, μάλιστα. Πιστεύουμε ότι οι καταστηματάρχες μόνο να κερδίσουν έχουν από μια συνολική απαγόρευση, όπως έχει γίνει παντού στην Ευρώπη, στις περισσότερες χώρες πλέον. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν διάφορα δημόσια πρόσωπα τα οποία έχουν ευθύνη, επειδή είναι δημόσια πρόσωπα, είτε καλλιτέχνες είναι αυτά, είτε πολιτικοί είναι αυτά, είτε καθηγητές είναι αυτά. Οτιδήποτε έτσι. Οι οποίοι πολύ ελαφρά την καρδιά μου επιτρέπετε, γυρνάνε δεξιά και αριστερά και κάνουν δηλώσεις ότι ο νόμος αυτός είναι φασιστικός, ότι είναι αντιδημοκρατικός κτλ. Υπάρχει νομική βάση σε αυτό που κάνετε? Βεβαίως το στηρίζετε δηλαδή κάπου? Φυσικά. Και πείτε μας που το υπάρχει ένας ποινικός κώδικας σε αυτή τη χώρα και υπάρχει και ένα άρθρο μέσα σε αυτό το ποινικό κώδικα, αν θυμάμαι καλά, το άρθρο 183, που τιτλοφορείται διέγερση σε απίθεια, γιατί όποιος μπορεί και το κάνει έτσι, να δηλώνει, να προτρέπει ανοιχτά δημοσία σε παραβίαση νόμων, εν πάση περιπτώσει πρέπει να υφίσταται και τις συνέπειες, να αναλαμβάνει τις ευθύνες των πράξεών του. Δηλαδή, εγώ αν αύριο σε ένα συνέδριο, έτσι, όπου είναι δημόσιο, ή εδώ πέρα στην τηλεόρασή σας, βγω και πω, ξέρετε, ας πούμε, αφού όπως λέει για παράδειγμα, πως αυτοδιαφημιζόταν αυτός ο χώρος όπου εμφανίζονται συγκεκριμένοι καλλιτέχνες, έτσι, δεν έχουμε επαναλαμβάνει τίποτα με κανέναν. Έτσι, και δεν είναι το ζητούμενο. Λέει, απαγορεύονται όλα, ξέρω εγώ, βγάζουμε τη γλώσσα στη γνωστή επίσημη επιβολή κτλ. Εγώ, αν βγω, ας πούμε, αύριο και πω, ξέρετε, ας πούμε, μην πληρώσετε τον καινούριο φόρο που πάει να μας βάλει ο Υπουργός Οικονομικών, τη νέα έκτακτη εισφορά κτλ. Αν κάνω αυτό το πράγμα, νομίζω ότι θα σοκάρει αρκετό κόσμο, διότι είναι ανοιχτή προτροπή σε παρανομία.
Έτσι δεν είναι? Ή με τη ρίση αυτή απαγορεύεται όλα να απαγορεύονται. Αν η απαγόρευση του να φεύγω εγώ από ένα χώρο χωρίς να πληρώσω, ας το πούμε, δεν είναι πολύ απλό. Δηλαδή να μην κλέψω, ας πούμε, έτσι, να μην υπεξαιρέσω. Αν απαγορεύεται και αυτό να απαγορεύεται και γίνει αυτό το πράγμα, τότε μιλάμε για ένα πράγμα που λέγεται ζούγκλα. Το σημείο που εσάς, κύριε Παπαδόπουλε, το σημείο που εσάς σας προβλημάτισε, σας κινητοποίησε, σας ερέθησε σε αυτή τη διαφήμιση, την οποία και συζητάμε. Δεν θα μείνουμε εκεί. Έτσι, αυτή είναι είναι το ειδικό. Το πάμε και στο γενικό. Να δούμε τι θα γίνει και από το νέο έτος. Είναι το γεγονός πως εμφανίστηκαν οι καλλιτέχνες να καπνίζουν ή κάτι άλλο? Όχι, βέβαια. Αυτό είναι αστείο. Όχι, φυσικά και όχι. Όχι. Είναι το κείμενο το οποίο πάει μαζί με την αφίσα, το οποίο έχει αναπτυχθεί δημοσίως στον ιστοσελίδα του συγκεκριμένου χώρου και τον οποίο μπορεί να το διαβάσει ο καθένας. Βεβαίως. Εκεί είναι το θέμα, διότι επαναλαμβάνω, υπάρχουν τα δημόσια πρόσωπα τα οποία έχουν, ας πούμε, καλλιτέχνες για παράδειγμα, δημορφώνουν συνειδήσεις, τους ακούει η νεολαία, τους προτρέπει, ας πούμε, σε ένα είδος συμπεριφοράς. Εκεί έχουμε όλη ευθύνη. Δεν μπορούμε να βγαίνουμε και να λέμε, πώς να το πω, ελαφρά την καρδία να το πω έτσι με μια αμέλεια, να πω ό,τι θέλετε, πέστε το, ας πούμε, να παραβιάζουμε ανοιχτά τους νόμους. Διότι υπάρχουν πάρα πολλοί νόμοι, μεταξύ των οποίων και αυτός, οι οποίοι προστατεύουν τη δημόσια υγεία, το δημόσιο συμφέρον. Δεν είναι ούτε φασιστική ούτε τίποτα. Αυτά τα πράγματα είναι. Καλά, τώρα, ο καθένας μπορεί να το κρίνει αυτό, αλλά δεν μπορεί να το εννοεί. Εντάξει, διαφωνήσει κτλ. 2310-265-828 και πρωινό tv@otenet.gr. Εδώ στην TV100, στο πρωινό στην TV100, μιλάμε για το κάπνισμα. Μιλάμε για την απαγόρευση αυτή. Μια απαγόρευση η οποία και ένας νόμος ο οποίος δεν έγινε ποτέ πραγματικότητα. Από την εμπειρία μας κρίνοντας, έτσι, δεν έγινε ποτέ πραγματικότητα. Κύριε Κουτρούκη, ποια είναι η άποψή σας για όλο αυτό το θέμα της απαγόρευσης του καπνίσματος, της αντίδρασης του κόσμου και πώς θα μπορούσε μια επιχείρηση να χειριστεί ενδεχομένως την απαγόρευση του καπνίσματος στους εργασιακούς χώρους? Ναι, κοιτάξτε, τα πράγματα είναι απλά. Η πολιτεία προσπάθησε με την υπουργική απόφαση που βγήκε το προηγούμενο καλοκαίρι να συμβιβάσει λίγο τα συμβίβαστα πράγματα. Το θέμα είναι ότι στους χώρους εργασίας υπάρχει ο δευτερογενής καπνός, ο οποίος είναι τεκμηριωμένο απόλυτο ότι βλάπτει τους εργαζόμενους. Τι σημαίνει δευτερογενής καπνός? Ο καπνός που προέρχεται όχι από αυτό που καπνίζουμε οι ίδιοι οι μόνοι μας, αλλά από τον διπλανό καπνιστή, έτσι, από το τσιγάρο που είναι αφημένο σε ένα τασάκι κτλ. Αυτό σημαίνει ότι αν αυτό το δεχτούμε, ότι έχει δικαίωμα μια επιχείρηση που αξιοποιεί τις υπηρεσίες ενός εργαζόμενου για την παραγωγή της, αν έχει δικαίωμα να τον εκθέτει σε ένα βλαπτικό παράγοντα ακτινοβολίας, τότε πάμε πολύ πίσω στις αρχές του αιώνα, όταν η υγιεινή και η ασφάλεια των εργαζομένων ήταν το υπαριθμόν ένα διακύβευμα. Θεωρούμε ότι το έχουμε ξεπεράσει. Κάποια στιγμή όμως βγήκαν όλες αυτές οι μελέτες από τη δεκαετία του 60 και μετά για το κάπνισμα και έχει αποδειχθεί ότι είναι σαφές ότι ένας εργαζόμενος που βρίσκεται σε χώρο ως παθητικός καπνιστής επιβαρύνεται πάρα πολύ η υγεία του από αυτό. Το θέμα είναι αν μπορούμε να το επιτρέψουμε ή όχι αυτό το πράγμα. Αν είμαστε μια πολιτισμένη, μια προηγμένη κοινωνία που αυτό μπορεί να συμβαίνει. Νομίζω ο νόμος το έχει απαντήσει αυτό, έτσι, ο νόμος του κ. Αβραμόπουλου. Το έχει απαγορεύσει. Ο νόμος το έχει απαγορεύσει, αλλά ο νόμος έχει βάλει κάποιες απίστευτες εξαιρέσεις. Για παράδειγμα, θεωρεί ότι ένας εργαζόμενος στο καζίνο είναι δεύτερης κατηγορίας και εκεί μπορεί να υφίσταται παθητικό κάπνισμα, ενώ εργαζόμενος στο δημόσιο δεν είναι. Δηλαδή, σε slot machines πρέπει να καπνίσει και το πούρους. Ναι, ακριβώς. Και κοιτάξτε και κάτι. Να μην ξεχνάμε και το εξής, ότι τα περιθώρια αντίδρασης ενός εργαζόμενου με τόσο μεγάλη ανεργία δεν είναι και πολύ μεγάλα. Σκεφτείτε ένας εργαζόμενος. Δεν πάει να κάνει ούτε την καταγγελία, κατά του εργοδότη του, ούτε να διαμαρτυρηθεί. Γιατί διακυβεύει τη θέση εργασίας του. Αν εγώ καταγγείλω στον εργοδότη μου ότι καπνίζει στο πρόσωπό μου. Και φάγει κανένα πρόστιμο επιχείρηση από τη μη εφαρμογή του νόμου. Προφανώς. Θα πάει συρισμένο άνθρωπο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι βάζουμε τον εργαζόμενο και πάλι στην αδύναμη θέση. Και τον αφήνουμε να υπερασπιστεί μόνος του τον αντικαπνιστικό νόμο, χωρίς όμως να έχει τα μέσα για να το κάνει. Έχετε κάνει μια πρόταση που είπαμε στην πρότασή σας, εν ώψη και των συζητήσεων για την υπογραφή της νέας συλλογικής σύμβασης εργασίας, πώς θα μπορούσαν να δεθούν όλα αυτά. Πάμε στον κύριο Παπαδόπουλο. Τι λέει η εμπειρία σας? Εσείς παρακολουθείτε έτσι τι γίνεται έξω. Ναι. Να συμπληρώσω λίγο σε αυτό που είπε ο κύριος Κουτρούκης, συνάδελφος, ότι έχει απόλυτο δίκιο. Ο βασικός λόγος για τον οποίο, για παράδειγμα, η No Smoke GR, η αστική εταιρεία μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, όπως και διάφοροι ιδιώτες, έχουν προσφύγει εναντίον της υπουργικής απόφασης Αβραμόπουλου της 30 του 2009, είναι ακριβώς αυτός, δηλαδή οι εξαιρέσεις και τα λεγόμενα παραθυράκια που συστήνει, και κυρίως στο όνομα της αρχής συνταγματικά προφανώς κατοχυρωμένης της ισότητας
στην υγεία, στο δικαίωμα υγείας όλων και μάλιστα όλων των εργαζομένων. Δεν υπάρχουν διάφορες κατηγορίες εργαζομένων. Δεν είναι, κύριε Παπαδόπουλο? Πρώτα απ' όλα το έχει ψηφίσει η Ευρωπαϊκή Ένωση ομόφωνα, αν θέλετε να ξέρετε, το Συμβούλιο Υπουργών που έγινε 1η Δεκεμβρίου. Οπότε γι' αυτό έγινε και ο νόμος, για να προσαρμοστούμε. Παίζουμε παιχνιδάκια τώρα για να κερδίσουμε λίγο χρόνο. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Όσο νομίζουμε ότι κερδίζουμε χρόνο, τόσο χάνονται ζωές. 20.000 άνθρωποι σε αυτή τη χώρα κάθε χρόνο, δηλαδή μια Κομμόπολη, δεν είναι, κύριε Πλάκα, πεθαίνει εξαιτίας του καπνίσματος. Να σας πω και κάτι άλλο. Εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε και την εξής νοοτροπία. Αν δεν έρθει ο νόμος και πει